Το δίκτυο σχολικής καινοτομίας εντάσσεται στο πλαίσιο των δράσεων της Μορφωτικής Πρωτοβουλίας και υποστηρίζεται από την ισότιμη συνεργασία των κοινοφελών ιδρυμάτων Ευγενίδου, Λεβέντη, Κωστόπουλου, Μποδοσάκη, Σταύρου Νιάρχου, Λαμπράκη, Μορφωτικού Ιδρύματος Εθνικής Τραπέζης και του Κοινοφελούς Ιδρύματος Αλέξανδρος Ωνάσης. Η δράση του δικτύου, για την ανάπτυξη του οποίου η Μορφωτική Πρωτοβουλία συνεργάζεται με το Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, ξεκίνησε το 2007. Πρόκειται για μια παρέμβαση που αποσκοπεί στην ουσιαστική βελτίωση της ποιότητας της σχολικής εκπαίδευσης. Το δίκτυο σχολικής καινοτομίας διανύει την τέταρτη συνεχή χρονιά της δράσης του, με συμμετοχή 417 εκπαιδευτικών από 94 σχολεία όλης της Ελλάδας, οι οποίοι λαμβάνουν συστηματική επιμόρφωση μέσω του διαδικτυακού εργαστηρίου, ενώ παράλληλα 177 εκπαιδευτικοί δραστηριοποιούνται μεμονωμένα μέσω του προγράμματος ανοιχτής επιμόρφωσης του εργαστηρίου. Το δίκτυο απευθύνεται σε σχολεία, δημοτικά, γυμνάσια και νηπιαγωγεία σε όλη τη χώρα. Τα σχολεία συμμετέχουν με ομάδες εκπαιδευτικών και δραστηριοποιούνται σε ένα διαδικτυακό εργαστήριο όπου επιμορφώνονται με την υποστήριξη των συντονιστών του δικτύου σχολικής καινοτομίας, που είναι οι επιμορφωτές του εργαστηρίου μας. Μέσα στο δίκτυο σχολικής καινοτομίας αναπτύσσεται και ενισχύεται πάρα πολύ η συνεργατικότητα, η συμμετοχικότητα σε όλα τα επίπεδα μεταξύ εκπαιδευτικών, μαθητών, γονέων. Το σχολείο επιπλέον ενθαρρύνεται να ανοίξει τις πόρτες του και στην τοπική κοινωνία, αλλά ακόμα και στο διεθνές περιβάλλον. Έχουμε σχολεία τα οποία έχουν αναπτύξει και σε συνδυασμό με άλλα προγράμματα του Υπουργείου Παιδείας, συνεργασίες με άλλα σχολεία, όπου τα παιδιά συνεργάζονται εξ αποστάσεως ή πολλές φορές ακόμα και με διαζώσεις επισκέψεις με συμμαθητές τους αντίστοιχης ηλικίας από άλλα σχολεία. Στο δίκτυο σχολικής καινοτομίας μπορεί κανείς να συμμετάσχει και ως ανεξάρτητος εκπαιδευτικός, πέρα από τη σχολική του μονάδα, παρακολουθώντας ένα πρόγραμμα υποστηριζόμενης αυτοδιδασκαλίας, πάλι στο διαδίκτυο. Οι σχολικές μονάδες και οι εκπαιδευτικοί μπορούν να κάνουν αιτήσεις στον δικτυακό τόπο του δικτύου οποιαδήποτε στιγμή της χρονιάς. Στο ανοιχτό πρόγραμμα εντάσσονται καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς και παρακολουθούν ένα πρόγραμμα, η πρόοδος του οποίου πιστοποιείται σε 2 επίπεδα. Ενώ οι σχολικές μονάδες που συμμετέχουν με ομάδες εκπαιδευτικών επιλέγονται κάθε χρόνο στις αρχές Οκτωβρίου και εντάσσονται σε προγράμματα που ολοκληρώνονται σε 3 κύκλους που αντιστοιχούν περίπου σε σχολικές χρονιές. Όλοι οι συμμετέχοντες εκπαιδευτικοί απαρτίζουν μια δικτυακή κοινότητα και συνεργάζονται συστηματικά για τη δημιουργική ανάπτυξη του μαθησιακού τους δυναμικού, επιθυμώντας να αποστασιοποιηθούν από στήρες διδακτικές πρακτικές του παρελθόντος και στοχεύοντας την ευρύτερη βελτίωση της οργανωτικής και παιδαγωγικής κουλτούρας του ελληνικού σχολείου. Το δίκτυο αυτό ακριβώς κάνει, ενδυναμώνει τη σχολική μονάδα και τον εκπαιδευτικό και πάντα μέσα στο πλαίσιο των όσων υπαγορεύονται κεντρικά από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, με το διαθεματικό πλαίσιο προγραμμάτων σπουδών και όλες τις δράσεις του Υπουργείου, ενισχύει τους εκπαιδευτικούς ώστε με την σωστή προσέγγιση μέσα στο σχολείο, η οποία έγκυται τόσο σε παιδαγωγικές όσο και σε οργανωτικές πρακτικές, να μπορούν να αναλαμβάνουν δραστηριότητες που δημιουργούν τις συνθήκες για καινοτόμο δράση. Η πολύπλευρη ανάπτυξη των ικανοτήτων των μαθητών μέσω καινοτόμων παιδαγωγικών πρακτικών και η ενίσχυση της δικτύωσης μεταξύ εκπαιδευτικών και σχολείων βρίσκονται στο επίκεντρο των εκδηλώσεων που διοργανώνει το Δίκτυο Σχολικής Καινοτομίας σήμερα αλλά και αύριο στην Πάτρα. Σήμερα Παρασκευή, στο 16ο Γυμνάσιο Πατρών, φιλοξενήθηκε συνέντευξη τύπου, όπου παρουσιάστηκαν οι στόχοι καθώς και οι παιδαγωγικές και επιμορφωτικές μέθοδοι που προτείνει το Δίκτυο Σχολικής Καινοτομίας στα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και στα μέλη της εκπαιδευτικής κοινότητας των νομών Αχαΐας, Ετωλοακαρνανίας, Φωκίδας, Αρκαδίας, Αργολίδας και Κορινθίας. Το σχολείο μας συμμετέχει στο πρόγραμμα εδώ και 2 χρόνια. Την προηγούμενη χρονιά με υπεύθυνο εμένα, τον υποφαινόμενο, και τη φετινή χρονιά με την κυρία Γκουρνέλου Αδαμαντία, η οποία είναι υποδιευθύντρια στο σχολείο μας. Εμείς αποτελούμε μέλη από πέρυσι, έχουμε κάνει προγράμματα και δράσεις σχετικές με την καινοτομία. Προσπαθούμε να εφαρμόσουμε αυτά στην τάξη. Πρέπει να γίνουν αλλαγές στην εκπαίδευση και χρειάζεται πρώτα απ' όλα να αλλάξουμε νοοτροπία εμείς ως καθηγητές.
Στη συνέχεια, μαθητές και εκπαιδευτικοί από το πειραματικό ολοήμερο Δημοτικό Σχολείο Κάμπου Ζακίνθου, αλλά και από το 4ο Δημοτικό Σχολείο Ναυπάκτου, παρουσίασαν τις καινοτόμες εκπαιδευτικές δραστηριότητες που αναπτύσσουν στο πλαίσιο της συμμετοχής των σχολείων στο δίκτυο. Πρόκειται για δράσεις που βασίζονται σε συμμετοχικές και βιωματικές πρακτικές, οι οποίες κάνουν το σχολείο ένα ζωντανό οργανισμό και είναι συμβατές με τις ανάγκες και τη φυσιογνωμία των συγκεκριμένων σχολικών μονάδων. Το σχολείο μας από το προηγούμενο σχολικό έτος συμμετέχει στο δίκτυο σχολικής καινοτομίας με τις καινοτόμες δράσεις του. Πέρσι οργανωθήκαμε γύρω από το θέμα της συνεκπαίδευσης. Ο δάσκαλος ειδικής αγωγής, κ. Ζησιμόπουλος, ο οποίος διδάσκει στο τμήμα ένταξης, πήγαινε μέσα στις τάξεις μαζί με τους άλλους δασκάλους σε μια παράλληλη διδακτική στήριξη μαθητών που είχαν μαθησιακές δυσκολίες. Έτσι τα παιδιά δεν χρειαζόντουσαν να φύγουν από το φυσικό τους περιβάλλον και να πάνε στο τμήμα ένταξης, αλλά με έναν τρόπο διακριτικό μπορούσαν να κάνουν το μάθημα με το δάσκαλο δίπλα τους. Έτσι με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να στιγματίζονται και χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα σε παιδιά τα οποία είχαν κάποιες δυσκολίες, προσφέρθηκε εξατομικευμένη διδασκαλία μέσα στην τάξη. Φέτος έχουμε προγραμματίσει μια άλλη δράση. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε το εργαστήριο ηλεκτρονικών υπολογιστών που έχουμε στο σχολείο σε μια πιο οργανωμένη βάση. Έτσι, μετά από την διδασκαλία κάθε διδακτικής ενότητας, πηγαίνουν τα παιδιά στο εργαστήριο, όπου υπάρχει λογισμικό από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και εμπεδώνουν και εμβαθύνουν στη διδαχτήσα ύλη με έναν παιχνιώδη και ευχάριστο τρόπο. Πιστεύουμε ότι έχει βρει μεγάλη ανταπόκριση η προσπάθειά μας αυτή στα παιδιά, βλέποντας το πόσο το χαίρονται και πόσο συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια, και ευχαριστούμε το Δίκτυο Σχολικής Καινοτομίας που μας έδωσε την ευκαιρία για αυτή τη δράση. Εν τω μεταξύ, αύριο Σάββατο, στο ίδιο σχολείο θα ακολουθήσει επιμορφωτική μερίδα για 46 εκπαιδευτικούς από τους νομούς Αχαΐας, Αιτωλοακαρνανίας, Άρτας, Κεφαλινίας, Ζακίνθου, Μεσσηνίας και Αρκαδίας, οι οποίοι συμμετέχουν στο εξαποστάσεως επιμορφωτικό σεμινάριο του Δικτύου Σχολικής Καινοτομίας. Οι εκπαιδευτικοί, με την επιστημονική υποστήριξη των επιμορφωτών συντονιστών, θα έχουν την ευκαιρία να επεξεργαστούν σε ομάδες στο πλαίσιο αποτίμησης των δραστηριοτήτων που εφαρμόζουν στο σχολείο τους κατά την τρέχουσα φάση. Παράλληλα, θα προτείνουν δράσεις για την ανάπτυξη και εμπέδωση της καινοτόμων δράσεων στο σχολείο τους. Ο κύκλος των συναντήσεων του Δικτύου Σχολικής Καινοτομίας θα συνεχιστεί στο Βόλο, στην Καβάλα, στη Σύρο, στη Θεσσαλονίκη, στην Καλαμάτα αλλά και στα Γιάννενα. Είναι τα σχολεία συνεργασίας από το πρόγραμμα Comenius και το πρόγραμμα EPIDI. Όπως βλέπετε στην οθόνη σας, αριστερά είναι το σχολείο του Καρέι από τη Ρουμανία και ο συνάδελφος Άντων Χόρμαρ, και στη μέση είναι ένα σχολείο από το Βερολίνο και η συνάδελφος